Το πώς θα ξυριστούμε με μια φαλτσέτα είναι θέμα απόφασης, την οποία όμως πρέπει να την πάρουμε πριν φτάσουμε στο σημείο να ξυριστούμε. Δηλαδή, να έχουμε αποφασίσει με ποια φορά και πώς θα ξυριστούμε. Βέβαια, δεν υπάρχει για μένα σωστός και λάθος τρόπος, ούτε υπάρχει κάτι που πρέπει να γίνει έτσι. Πρέπει να γίνει όπως βολεύει τον καθένα. Αυτός αποφασίζει γι' αυτόν. Κανένας άλλος. Η αφορμή για όλο αυτό είναι επειδή κάποια παιδιά τον τελευταίο καιρό μου έχουν στείλει 2 Ιταλούς, πολύ διάσημους, ιδίως στα social media. Δεν θέλω να αναφερθώ στα ονόματά τους. Τα παιδιά, με τα οποία μιλάμε κιόλας πολλές φορές. Ξυρίζονται με έναν πολύ αποτελεσματικό τρόπο, πλην όμως χρησιμοποιούν μια τεχνική όπου ενώ πάνε με τη φορά της τρίχας, εδώ πέρα όταν φτάνουν στην αριστερή μεριά πάνε κόντρα στο πρώτο χέρι. Από ό,τι έχω δει, μπορεί να κάνω και λάθος. Έχω δει όμως αρκετά τους βίντεο και νομίζω ότι έτσι το κάνουν. Όπως είπα και στην αρχή, είναι θέμα του καθενός το πώς θα ξυριστεί. Είναι δικό του θέμα το πώς θα βολευτεί. Θα πρότεινα στην αρχή να το κάνουν με ένα ξηράφι το οποίο είναι σκοτωμένη η κόψη του, έτσι ώστε να μπορέσουν να δούνε πώς τους βολεύει να ξυρίζονται με ένα χέρι, με 2 χέρια, με ένα χέρι και έτσι, με ένα χέρι και έτσι, όπως βολεύει τον καθένα. Τέλος πάντων, εγώ παρακολουθώ έναν άνθρωπο, ο οποίος μου αρέσει πάρα πολύ η τεχνική του. Θεωρώ ότι είναι άρτιος στο ξύρισμα με το ξηράφι. Δεν έχω να πω δηλαδή κάτι για αυτόν ότι... Καλά, δεν έχω και την τρομερή εμπειρία, αν και έχω ξεκινήσει να ξυρίζομαι με φαλτσέτα πριν από 13 χρόνια. Ξυριζόμουν και με φαλτσέτα, αλλά και με ντί. Και πολλές φορές και ακόμα και το ξύρισμα με φαλτσέτα ήταν μόνο και μόνο για να γίνει το ξύρισμα, για να πάω στη δουλειά μου. Τον τελευταίο καιρό, είναι από τον Ιούλιο, είναι που έχω ξεκινήσει και ξυρίζομαι αποκλειστικά με φαλτσέτα και προσπαθώ ξύρισμα με το ξύρισμα να βελτιώσω την τεχνική. Οπότε σήμερα θα πω για τη δική μου, όχι τεχνική, τη δική μου εμπειρία χρήσης αυτού εδώ του οργάνου. Οπότε για να μην παρεξηγηθώ, δεν είναι ένα βίντεο που θα σας δείξω ή που θα σας πω εγώ τεχνική, γιατί υπάρχουν άλλοι πιο έμπειροι από εμένα για να το κάνουν αυτό. Εγώ όμως θα μοιραστώ τη δική μου εμπειρία χρήσης που μπορεί να βοηθήσει κάποιον άνθρωπο. Λοιπόν, ο άνθρωπος που προτείνω... τέλος πάντων. Ο άνθρωπος που προτείνω εγώ για οποιονδήποτε θέλει να ξεκινήσει το ξύρισμα με φαλτσέτα ή είναι στο ξύρισμα με φαλτσέτα, αλλά θεωρεί ότι κάπου έχει κολλήσει, είναι ο Έλληνας και είναι ο Ντίνος ο Σταματιάδης. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, παρακολουθώ τα βίντεό του, προσπαθώ να δω τι ακριβώς κάνει, γιατί δεν είναι μόνο η τεχνική, ας πούμε, που κάνει ένα κατέβασμα, χρησιμοποιεί και μια τεχνική στυλ slant και το λέει και σε ένα από τα βίντεο του, που το πάει και λίγο διαγώνια σε κάποιες κόντρες. Χρησιμοποιεί μια πιο πολύπλοκη τεχνική σε κάποια σημεία του προσώπου του και εκτός από αυτό, εγώ έχω παρατηρήσει ότι χρησιμοποιεί και όλη την κόψη του ξηραφιού. Σε κάποια σημεία δηλαδή χρησιμοποιεί τη μέση, σε κάποια χρησιμοποιεί το κάτω προς το τελείωμα, προς την πατούσα, δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται, και σε κάποια άλλα χρησιμοποιεί την πάνω μεριά, τη μύτη. Αυτός είναι αυτός που θα πρότεινα σε κάποιον ο οποίος θέλει να ξεκινήσει, να παρατηρήσει τα βίντεο του πάρα πολύ σχολαστικά, εάν θέλεις αδερφέ, για να δει πράγματα για την τεχνική πάνω στο ξηράφι. Να πω ότι στην αρχή είχα ξεκινήσει με 2 χέρια. Αυτό με βόλευε. Με βόλευε να πηγαίνω από τη μία μεριά με το δεξί, από τη δεξιά μεριά και από την αριστερή μεριά με το αριστερό. Στην συνέχεια, στην αριστερή μεριά ξυριζόμουν έτσι. Τώρα πια το έχω αλλάξει και ξυρίζομαι κατά αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Με έχει βοηθήσει. Ένα tip βέβαια είναι ότι, όπως
Όπως πιάνω το ξηράφι, προσπαθώ να το βάλω μέσα στο χέρι, έτσι ώστε να κλείσει η γωνία αυτή, να μην είναι ανοιχτή, να κλείσει και να έρχεται πιο εφαπτώμενο με το μάγουλο. Μια και είπα μάγουλο. Σε πολλά σημεία έχω παρατηρήσει ότι εμένα δεν με βολεύει στο μάγουλο, έτσι όπως είναι κατασκευασμένο, δηλαδή το πρόσωπό μου με βολεύει να φουσκώνω το μάγουλο. Επίσης, εμένα δεν με βολεύει καθόλου να βάζω τη γλώσσα από μέσα. Πολλούς φίλους τους βολεύει πάρα πολύ. Ό,τι βολεύει τον καθένα. Και εμένα, και εγώ χρησιμοποιώ αυτά που έχω δει ότι με έχουν βολέψει. Έχω προσπαθήσει κάποια πράγματα, βλέπω ότι δεν με βολεύουν και προσπαθώ να τα κάνω έτσι όπως βολεύουν εμένα. Να τα φέρω δηλαδή όλα πάνω μου. Και πάλι να ξαναπώ ότι δεν είναι βίντεο τεχνικής αυτό, είναι βίντεο χρήσης δικής μου. Τι έχω παρατηρήσει εγώ ότι δουλεύει σε εμένα. Επίσης, πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό, είναι το τέντομα του δέρματος σε διάφορα σημεία. Τι άλλο θέλω να πω. Και σε κάποια σημεία που πριν από αυτό να πω ότι η γωνία δεν μπορεί να είναι ανοιχτή. Ακόμα και εδώ όταν ξυριζόμαστε, που βλέπω, ή μάλλον ακόμα και εδώ που ξυριζόμαστε, πρέπει η γωνία, εφόσον πάμε έτσι, να έρθει και να κλείσει, να μην μείνει ανοιχτή. Επίσης, ένας άλλος τρόπος εδώ είναι αυτός που μπορούμε να ξυριστούμε. Ή αυτός, και εγώ το κάνω έτσι από εδώ. Επίσης, τι άλλο ήθελα να πω, ότι σε κάποια σημεία όπως εδώ, όπως θα δούμε και στη συνέχεια στο ξύρισμα, έρχομαι και κάνω πολλά συνεχόμενα κοψίματα. Εκεί ξαπλώνω όλη τη φαλτσέτα σχεδόν στο πρόσωπο και τα κάνω για μεγαλύτερη ασφάλεια. Δεν τα κάνω υπογωνία, τα κάνω με ξαπλωμένη τη φαλτσέτα. Αφού έχω αποφασίσει λοιπόν το πώς θέλω να ξυριστώ, θα ξεκινήσουμε. Σήμερα θα ξυριστώ με ένα έρν που πήρα από το φίλο Γιάννης Πάνος λέγεται. Είναι ένα έρν. Είναι ένα ξηράφι το οποίο το πήρα πάρα πολύ φθηνά, αλλά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλό. Θεωρώ ότι είναι μια αγορά δηλαδή η οποία μου έχει βγει, αλλά δεν την έχω ξυριστεί ακόμα μαζί του. Το έχω δει στο ακόνισμα. Θα δούμε πώς θα ξυρίσει. Είναι αυτό εδώ το ξηράφι. Και εδώ πέρα που λέει έρν. Πιστεύω φαίνεται. Είναι το κλασικό λογότυπο εδώ πέρα της έρν. Το σαπούνι που θα χρησιμοποιήσω σήμερα είναι κρέμα. Το έχω χρησιμοποιήσει άλλη μία φορά για δοκιμή. Είναι από την Castle Forbes το 1445. Αυτό εδώ. Ένα πάρα πολύ ωραίο έτσι κρέμα, όχι σαπούνι, κρέμα. Είναι ένα φουζέρ πολυτέλειας. Έτσι είναι μέσα. Θα δείτε εδώ πέρα πάνω έχω βγάλει. Έτσι έρχεται με ένα προστατευτικό έτσι χαρτάκι εδώ. Αρκετά ωραίο άρωμα και θα το δούμε και πώς ξυρίζει. Και έχω μουλιάσει, επειδή έχουμε κρέμα, έχω μουλιάσει τη σμιούλε τον ασβό που έχω, το ρόκα. Πάρα πολύ ωραίο πινέλο. Έχω ξεχάσει να φέρω το δικό μου εργαλείο, οπότε
Θα πάρω με το δάχτυλο εδώ μια ποσότητα. Θα τη βάλω στο πινελάκι μου. Εντάξει, τώρα ξέχασα να φέρω το ξύλινό μου, δεν πετάγομαι να πάω να το φέρω. Δεν θέλω. Άλλωστε μπορεί να γίνει και δουλειά έτσι. Δεν χρειάζεται να τρελνόμαστε. Τα γένια μου είναι περίπου 5-6 μερών, κάπου εκεί. Πολύ ωραίο άρωμα, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Είναι, θεωρώ, ένα premium προϊόν. Το πινέλιο το έχουμε ξαναπεί. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ιδανικές οι κρέμες για αζούς. Αν και ΑΣΒ γενικά και όλα τα φυσικά έτσι πινέλια έχουν την τάση να το τρώνε το σαπούνι σε εισαγωγικά. Πάρα πολύ ωραία η δομή του. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραίες βάσεις για το ξηράφι να στέκεται. Επίσης, αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν αποφασίζουμε πώς θα κόψουμε, η κίνησή μας θα πρέπει να είναι αποφασιστική. Να μην είναι αναποφάσιστη και κολλήσει το ξηράφι στις τρίχες. Πρέπει να είναι αποφασιστικό. Δεν λέω σε βαθμό τώρα να κοπούμε ή οτιδήποτε. Απλά να είναι κάτι αποφασιστικό. Πολύ ωραίο είναι το ξηράφι. Και για γένια τώρα 5-6 μερών είναι μια χαρά. Ας να κόψουμε εδώ.
Έχει πάρα πολύ ωραίο feedback. Επίσης, εδώ στο πηγούνι έχω αποφασίσει ότι εφόσον έρχεται μέχρι εδώ, μετά είναι αυτή η κίνησή μου. Θα κάνω δηλαδή, δεν με βολεύει πολύ αυτό, γιατί πρέπει να ακολουθώ την ίδια γωνία κοπής παντού. Οπότε, το κάνω ευθεία. Εδώ τώρα θα πάω πιο πολύ με τη μύτη του. Πολύ ωραίο το feedback του ξηραφιού, το ξαναλέω, είναι πιο μπάσο από ό,τι έχω συνηθίσει. Να είναι ωραίο. Κάτσε να ανανεώσουμε λίγο. Τον αφρό. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να μην πάμε έτσι, μπορούμε να το πάμε πλάγια. Και εδώ. Αναγκαστικά στο μεσαίο.
Ωραία, βάλω λίγο με το χέρι εδώ. Γιατί θέλω να κάνω τα γρήγορα περάσματα τώρα προς τα πάνω. Γιατί δεν μου αρέσει να νιώθω τριχούλες έτσι εδώ. Και την έχω ξαπλώσει τελείως τη φαλτσέτα εδώ, έτσι. Ωραία. Ας ανανεώσω λίγο εδώ. Έχω και ένα σημάδι εδώ, κάπου χτύπησα. Δεν θυμάμαι τι έγινε. Δεν θυμάμαι καν. Αυτό ήταν, παιδιά. Επίσης, κάτσε να πω πριν το ξεχάσω, ότι έχω δει να κρατάνε επίσης τη φαλτσέτα και να βάζουν το χέρι έτσι μέσα. Εμένα δεν με βολεύει αυτό. Εγώ θέλω να την κρατάω με τα δύο χέρια επί το πλήστον και από εδώ. Δεν μπορώ εδώ, γιατί εδώ αισθάνομαι ότι αν έχει κάποια ελαστικότητα την κάνω πολύ πιο σκληρή. Έτσι αισθάνομαι εγώ, μπορεί να μην ισχύει. Άλλωστε είπαμε, σας λέω για τη δικιά μου εμπειρία χρήσης. Λοιπόν, ξεπλένομαι και έρχομαι για τα συμπεράσματα. Θεωρώ ότι έχω κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο ξύρισμα, χωρίς ερεθισμούς. Πολύ ωραία πήγε, πάρα πολύ ωραία. Θέλω να πω για την Castle Forbes την κρέμα. Εντάξει, είναι ένα εξαιρετικό προϊόν. Είναι πάρα πολλά χρόνια στο χώρο του ξυρίσματος. Όποιος θέλει μπορεί να δει τα συστατικά και το άρωμά της στο διαδίκτυο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα τελευταία δηλαδή αυτά τα σε στυλ φουζέρ έχουν αρχίσει και μου αρέσουν πάρα πολύ. Βγάζει ένα φουζέρ πολυτελείας. Πάρα πολύ ωραίο. Την προτείνω, ανεπιφύλακτα.
Πάρα πολύ ωραία και μεταξυριστικό μου έχει δώσει πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχω πάρει όμως το aftershave της. Τώρα για το Earn. Το Earn αυτό το πήρα μεταχειρισμένο. Σας είπα από πριν ποιον, από το Γιάννη. Αυτό που έχω να σας πω γενικά για την αγορά της μεταχειρισμένης φαλτσέτας είναι ότι, να σας πω τη δικιά μου εμπειρία, όταν είδα τη φωτογραφία σε αγγελία, είδα ένα ξηράφι το οποίο δεν μου γέμιζε το μάτι, αλλά λόγω του ότι ήταν Earn και ξέρω ότι τα Earn είναι πάρα πολύ καλά ξηράφια, ήθελα να πάω να το δω από κοντά. Τελικά από κοντά η κατάστασή του ήταν πολύ καλύτερη από ό,τι ήταν στη φωτογραφία της αγγελίας και το είπα και στο Γιάννη. Έτσι ώστε δεν με δυσκόλεψε καθόλου μετά στο γυάλισμα ή στο ακόνισμα. Και από ό,τι είδα και στο ξύρισμα έδινε ένα πολύ ωραίο μπάσο feedback, πάρα πολύ ωραίο και φυσικά ξύριζε και πάρα πολύ ωραία και αποδοτικά. Κοντολογίες λοιπόν θέλω να πω ότι παρόλο που ένα ξηράφι μπορεί να φαίνεται λίγο ταλαιπωρημένο σε μια φωτογραφία, καλό θα ήταν να του δίνουμε μια ευκαιρία και να πηγαίνουμε να το βλέπουμε και από κοντά. Αυτή την εμπειρία έχω να σας πω, γιατί αυτό το ξηράφι το πήρα πάρα πολύ φθηνά και θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό ξυριστικό εργαλείο. Τώρα που συνήλθε τέλος πάντων. Δηλαδή που αξίζει πάρα πολύ περισσότερο από αυτό που το πήρα. Πάρα πολύ. Δηλαδή εγώ το πήρα κάτω από 40 ευρώ, να πω αυτό. Πιο κάτω. Και αν θα πουλιόταν τώρα στην τιμή των 80 ή 100 ή 120, εγώ θα πρότεινα σε κάποιον να το πάρει. Παρόλο που δεν έχει τα δικά του scales, ξυριστικά είναι σε εκείνη την τιμή. Ξυριστικά είναι άρτιο. Πάρα πολύ ωραίο. Εμφανισιακά, εντάξει, δεν έχει τα δικά του scales, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο τώρα που έχει φτιαχτεί. Αυτή την εμπειρία έχω, αυτή σας μεταδίδω. Δηλαδή, ένα ξηράφι το οποίο μπορεί σε μια αγγελία, σε μια φωτογραφία να μην φαίνεται καλό, δώστε του μια ευκαιρία να το δείτε για από κοντά. Το πινέλο, εντάξει, το ξέρουμε. Aftershave. Επειδή δεν έχω κάτι σε φουζέρ, θα βάλω το φουζέρ Heraldic της Grooming Cult. Τρομερό κι αυτό. Ένα τσούξιμο νιώθω, εδώ λίγο ψιλοκόπηκα. Τίποτα άλλο. Τι ωραίο άρωμα είναι και αυτό, ρε παιδί. Πολύ ωραίο. Θέλω να ξαναξυριστώ. Θέλω να ξανακάνω βίντεο με αυτό το σαπούνι και το aftershave. Τρομερό. Θα βάλω λίγο ακόμα. Και να ξαναπώ ότι ό,τι είπα είναι η δικιά μου εμπειρία χρήσης. Έτσι, πώς τα βλέπω εγώ τα πράγματα και πώς έχω εξελιχθεί αυτούς τους τελευταίους μήνες που ξυρίζομαι αποκλειστικά με φαλτσέτες. Αυτό έχω βρει, όπως βλέπετε είναι αποδοτικό, δεν έχω ερεθισμούς, γιατί από εδώ ας πούμε έπαιρνα ερεθισμούς, έτσι όπως το έκανα, με το ξηράφι έτσι. Ενώ τώρα, έτσι όπως το κάνω, έρχεται και πλαγιάζει καλύτερα το ξηράφι και με κόβει όπως με κόβει και από εδώ. Την προηγούμενη φορά που είχα ξυριστεί είχα πάρει από εδώ ερεθισμό, δεν το είχα κάνει σωστά από εδώ. Από εδώ είχε βγει πιο ωραία. Και σας είπα, τον Ντίνο το Σταματιάδη, όποιος θέλει μπορεί να τον δει, να τον αναλύσει. Έχει πάρα πολλά στοιχεία τεχνικής μέσα στο ξύρισμά του. Εγώ δηλαδή παρακολουθώ τα βίντεο του με υπομονή και κοιτάω κοιτάω σχολαστικά τέλος πάντων το πώς ξαπλώνει τη φαλτσέτα, πώς κόβει, τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα. Λοιπόν, σε όποιον άρεσε το βίντεο, ας κάνει like, subscribe, ας πατήσει για την κουδούνα εκεί κάθε φορά που βγάζω βίντεο να του έρχεται ειδοποίηση. Καλή συνέχεια σε όλους, με τις υγείες μας.